Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Γενικά έθριος θα είναι ο αυριανός καιρός, με τη θερμοκρασία να σημειώνει μικρή άνοδο κυρίως στα δυτικά, ενώ οι βόρειοι άνεμοι στο Αιγαίο θα έχουν ένταση μέχρι 7 μποφόρ. Πιο αναλυτικά, με εξαίρεση τις Κυκλάδες, στην Κρήτη και τα Δωδεκάνηση, όπου ο καιρός θα είναι γενικά καλός. Στην υπόλοιπη χώρα, αρχικά ο καιρός θα είναι έθριος, αλλά από το μεσημέρι και το απόγευμα θα αναπτυχθούν τοπικές νεφώσεις στα ορεινά και ενδέχεται να εκδηλωθούν μεμονωμένες καταιγίδες. Οι άνεμοι βόρειοι-βορειοδυτικοί 5 με 6 και στα ανατολικά τοπικά 7 μποφόρ και στο Ιόνιο μέχρι 5 μποφόρ. Η θερμοκρασία στη Βόρεια Ελλάδα θα κυμανθεί από 15 έως 32 βαθμούς, στα υπόλοιπα ηπειρωτικά από 16 έως 32 και στα νησιά από 19 έως 30 βαθμούς. Στη Νότια Κρήτη όμως η μέγιστη τιμή θα φτάσει τοπικά τους 32 βαθμούς Κελσίου. Στην Αττική, έθριος θα είναι ο καιρός. Οι άνεμοι βόρειοι-βορειοδυτικοί 3 με 5 μποφόρ, ενώ πρόσκαιρο το απόγευμα στις παραθαλάσσιες περιοχές θα επικρατήσει θαλάσσια άβρα. Η θερμοκρασία στην Αθήνα θα κυμανθεί από 19 έως 33 βαθμούς Κελσίου. Γενικά, έθριος θα είναι ο καιρός και στη Θεσσαλονίκη, με λίγες πρόσκαιρες τοπικές νεφώσεις το μεσημέρι και το απόγευμα. Οι άνεμοι ασθενείς και βαθμία νοτιοανατολική τοπικά μέχρι 5 μποφόρ, ενώ η θερμοκρασία στην πόλη θα κυμανθεί από 17 έως 30 βαθμούς Κελσίου. Κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ.